Ξεκινάμε για τις διακοπές μας. Λοιπόν, δεν γνωρίζουμε πού θα φτάσουμε. Ο μεγαλύτερος προορισμός είναι το Παρίσι, βέβαια. Αλλά θα δούμε πού θα καταλήξουμε, από ποιες χώρες θα περάσουμε. Σήμερα πρώτος στόχος είναι να μπούμε στην Κροατία και να δεν εκτρέψουμε Κροατία. Δεν θα μείνουμε στη Σερβία. Φτάσαμε στα σύνορα με τη Σερβία. Θα σταματήσουμε εδώ να πάρουμε την κάρτα για κινητά τηλέφωνα. Πέρυσι ήταν 10 ευρώ για να έχουμε ίντερνετ σε όλη τη Σερβία. 40 λεπτά πάντως είναι τα σύνορα. Πολύ αέρας εδώ, Φτάσαμε τώρα στα σύνορα Σερβίας-Κροατίας. 1/4 ήταν η καθυστέρηση στα σύνορα, δεν είναι καθόλου καθυστέρηση. Πολύ γρήγορα περάσαμε. Πέρυσι είχαμε καθυστερήσει αρκετά, γύρω στη 1-2 ώρες. Θα κάνουμε γύρω 100 χιλιόμετρα μέσα στην Κροατία και θα βρούμε κάπου να μείνουμε σήμερα το βράδυ. Εδώ όλα κλειστά 11 η ώρα το βράδυ. Αναγκαστικά σταματήσαμε γιατί είχαμε οδηγήσει 900 χιλιόμετρα και δεν πήγαινε άλλο. Λουλουδάκια εδώ δίπλα. Και ένα παγκάκι εδώ κάθεσαι, αγναντεύεις. Περνάς την ώρα σου ευχάριστα. Πίνεις το καφεδάκι σου εδώ. Τέλεια όλα. Φεύγουμε τώρα από Βινκόφσκι, Κροατία, που είναι στα σύνορα Κροατία-Σερβία, και πάμε τώρα για Μάριμπορ, Σλοβενία. Δεν έχουμε σύνορα, 350 χιλιόμετρα είναι η απόσταση. Τώρα μπαίνουμε στη Σλοβενία από Κροατία. Περνάμε ελεύθερα. Φυσικά δεν έχει έλεγχο. Έχουμε πάρει βινιέτα. 16 ευρώ για μια εβδομάδα είναι. Την πήραμε ηλεκτρονικά. Λοιπόν, εδώ, αν θυμάμαι καλά, από την πρώτη φορά που έχουμε έρθει είναι παλιά άμπελος. Πιο παλιά αμπέλια στον κόσμο. Στη Σλοβενία σίγουρα, και παράγουν και κρασί εδώ. Πολύ ωραία. Παίρνετε μια γέφυρα, μια σιδερένια γέφυρα και δίπλα μια ξύλινη γέφυρα. Το βράδυ φωτίζεται πάρα πολύ ωραία. Και από την προηγούμενη επίσκεψη δεν ξέρω, μας έχει αρέσει πάρα πολύ. Εδώ είναι ο πύργος του νερού. Πολύ ωραίο μέρος. Εδώ να έρθεις πρωί να πιεις καφέ. Είχαμε έρθει πέρυσι, ένα τέλειο μέρος. Καθίσαμε και πίναμε μπυρίτσα τώρα εδώ. Ακριβώς δίπλα στο ποτάμι, στο πύργο του νερού. Νύχτωσε. Θα περπατήσουμε παραποτάμι, νομίζω στο ποταμό Δράβα. Πολύ όμορφη περιοχή. Μακάρι να ήταν έτσι τα ποτάμια στην Ελλάδα. Πολύ όμορφος πεζόδρομος. Ούτε πλαγάκι να είναι κάτω σπασμένα. Διαλυμένα, τίποτα απολύτως. Αυτοκίνητα απογορευμένα. Εμείς κάνουμε πεζόδρομο, όλοι είναι πάνω στο πεζόδρομο. Αυτοκίνητα, μηχανάκια, τα πάντα. Εδώ το βράδυ έχει πάρα πολύ κόσμο. Μπαράκια, χαμός γίνεται εδώ. Βγαίνουμε σε ακόμα μια ωραία πλατεία πάνω, αυτό που φαίνεται το κάστρο του Μάριμπορ. Μια πολύ ωραία πόλη, προτείνετε να την επισκεφτείτε, να έρθετε, πάρα πολύ όμορφη πόλη. Φεύγουμε τώρα, προσανατολιζόμαστε προς Σάλσμπουργκ. Πάμε προς Σάλσμπουργκ και μετά ίσως να μείνουμε στο Μόναχο. Τώρα είμαστε σύνορα Σλοβενίας-Αυστρίας. Στα 500 μέτρα λέει ότι μπαίνουμε στην Αυστρία. Και αυτά είναι τα όρια στους δρόμους, 130. Και τώρα είμαστε και τυπικά Αυστρία. Φτάσαμε και στο Σάλσμπουργκ. Φύγαμε από το Μάριμπορ. 350 χιλιόμετρα ήταν περίπου και φτάσαμε στο Σάλσμπουργκ. Το θέμα είναι θα συνεχίσουμε από εδώ για να πάμε μάλλον για Μόναχο, γιατί ψάχνουμε και δεν μπορούμε να βρούμε ξενοδοχείο για σήμερα το βράδυ. Η τιμή τους είναι απαγορευτική. Και επειδή είναι road trip και όλα πρακτικά γίνονται στο πόδι, όλα τα σχεδιάζουμε στην πορεία, μάλλον θα συνεχίσουμε σε άλλη περιοχή, μάλλον για Μόναχο. Είναι στα 150 χιλιόμετρα από εδώ. Τώρα πάμε για το σπίτι του Μότσαρτ, νομίζω. Θα περάσουμε μια γέφυρα απέναντι και θα πάμε για εκεί. Το Σάλσμπουργκ είναι γνωστό γιατί εδώ γεννήθηκε ο Μότσαρτ. Πολύ όμορφη πόλη πάντως. Πάρα πολύ ωραία πόλη. Εδώ με τα σπάρ δίπλα είναι το σπίτι στο οποίο γεννήθηκε ο Μότσαρτ. Αυτό εδώ. Πολύ όμορφη πλατεία. Βρήκαμε και να μείνουμε τελικά. Δεν χρειάζεται να οδηγήσουμε άλλο. Πω, τέλειο σε τριβάνι αυτό.
Ωραίο το Salzburg του βράδυ, Τελειώνει η νυχτερινή βόλτα στο Salzburg εδώ. Πολύ όμορφη πόλη, αξίζει να έρθετε. Φτάσαμε στη λίμνη Μότισι και έχει πολύ κόσμο. Να βρίσκαμε και είσοδο. Λοιπόν, για να μπείτε σε αυτή την παραλία είναι 7 ευρώ το άτομο το μπάνιο και 3,5 νομίζω για τα παιδιά, δεν είναι δωρεάν. 7 ευρώ για να μπει σε αυτή την παραλία. Σε λίμνη τώρα κιόλας, 7 ευρώ. Το Baden-Baden βρίσκεται στην περιοχή του Μέλανα Δρυμού, στη νοτιοδυτική Γερμανία και είναι παγκοσμίως γνωστό ως ένα κομψό θέρωτρο σπάγγι λουτρών. Επέκτησε τη φήμη του ως προορισμός για την ευρωπαϊκή αριστοκρατία και τους πλουσίους τον 19ο αιώνα. Αυτή η κληρονομιά είναι εμφανή στην αρχιτεκτονική της πόλης, στα πολυτελή ξενοδοχεία, στις μπουτίκ και στους καλοδιατηρημένους κήπους. Πολύ όμορφο, πάντως σαν πόλη είναι πάρα πολύ ωραία. Η πόλη είναι χτισμένη γύρω από 12 φυσικές αιματικές πηγές που αναβλύζουν από βάθος 2.000 μέτρων. Το νερό φτάνει σε θερμοκρασία ως και 68 βαθμούς Κελσίου. Τώρα γύρω από τον Baden-Baden μπορείτε να κάνετε πεζοπορία, ποδηλασία, να εξερευνήσετε τη φύση. Εδώ υπάρχει και το φημισμένο καζίνο του Baden-Baden, ένα από τα μορφότερα καζίνο στον κόσμο. Οπότε πρέπει να το βρούμε το καζίνο και είναι ένα θέατρο γράφει. Αυτό πρέπει να είναι το καζίνο του Baden-Baden τώρα. Εδώ είναι από τα πιο γνωστά θερμά λουτρά στον κόσμο, λένε τα πιο γνωστά θερμά λουτρά στον κόσμο, τα οποία χρησιμοποιούνταν σαν λουτρά του καζίνο. Μάλλον δεν λειτουργούν, έχουν βγει έξω από την πόλη όλα τα λουτρά και πάμε για το καζίνο. Το καζίνο θα φανεί αμέσως τώρα δεξιά. Δίπλα-δίπλα είναι τα λουτρά με το καζίνο. Έχει πολύ ωραίους κήπους γύρω-γύρω. Φημίζεται το Baden-Baden για τους κήπους. Θα φύγουμε από το Baden-Baden και θα πάμε στο Colmar, στη Γαλλία. Στη Γαλλία, για να μπείτε στις περιοχές αυτές, πρέπει να πάρετε ένα αυτοκόλλητο, ένα σήμα χαμηλών ρήπων, χαμηλών καυσαερίων. Πρέπει να το παραγγείλετε και να έρθετε στο σπίτι. Οπότε πριν ξεκινήσετε το ταξίδι, πρέπει να το έχετε. Δεν είμαι και λάθος, δεν είναι πολύ ωραίο το μέρος αυτό. Το είχα ψιλοκαταλάβει, θα είναι ωραίο μέρος. Μόλις βρήκαμε ένα κουσάρικο στο Baden-Baden, καλό μας βγήκε. Από αυτόν που έπεσε, ξέρετε, θα είπε. Άρα που θα σκέψω για ένα κουσάρικο, επειδή που κάνει νερό είναι. Τώρα εδώ είναι η γέφυρα που είναι τα σύνορα Γερμανίας-Γαλλίας. Και τώρα μπαίνουμε Γαλλία. Αφήνουμε πίσω μας τη Γερμανία και μπαίνουμε Γαλλία. Συνεχίζουμε, πάμε για Colmar. Φτάσαμε και στο Colmar. Τι όμορφη πόλη, πάρα πολύ όμορφη πόλη. Έξι ώρα κλείσαν όλα. 6 ώρα το απόγευμα. Είναι και τουριστικό μέρος. Εντάξει, δεν είναι χειμώνας, είναι καλοκαίρι, αλλά και πάλι δεν πρέπει να έχουν κόσμο. Οπότε είδατε ότι και το καλοκαίρι έχουν πάρα πολύ τουρισμό. Εντάξει, πανέμορφο, δεν λέμε, είναι πανέμορφο το μέρος. Και από εκεί τώρα που είναι. Όπου και να στρίψουμε, όπου και να κοιτάξουμε, είναι πολύ όμορφο.
Πολύ ωραία σπίτια πάντως, εδώ θα είναι τέλεια τα Χριστούγεννα. Μια ήλιος, μια σύννεφα. Και πάρα πολύ κόσμος. Σε αντιθέσει με το χθες το βράδυ που έβρεχε και δεν είχε καθόλου κόσμο, δεν κυκλοφόρησε καθόλου κόσμος. Ήσουν να και καλύτερα να μην έχει κόσμο. Πρέπει να πούμε τελικά ότι ήμασταν και τυχεροί χθες. Τώρα φτάνουμε μάλλον ίσως τη πιο όμορφη γέφυρα στη μικρή Βενετία, όπως λέγεται. Χθες το βράδυ δεν έχει καθόλου κόσμο, τώρα έχει πολύ κόσμο. Φεύγουμε τώρα από το Κολμάρ. Είναι τελικά το Παρίσι η πιο ρομαντική πόλη του κόσμου? Φτάσαμε στο Παρίσι. Τώρα είμαστε μέσα στο δακτύλιο στο Παρίσι και συνεχίζουμε για το ξενοδοχείο. Η οδήγηση εδώ είναι μια εμπειρία από μόνη της. Αν σκοπεύετε να μπείτε στο κέντρο με το αυτοκίνητο, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γνωρίζετε είναι το αυτοκόλλητο Critère. Είναι υποχρεωτικό για τους ρήπους και αν δεν το έχετε, το πρόστιμο παραμονεύει. Πρέπει να το παραγγείλετε online μερικές εβδομάδες πριν. Φτάσαμε στη Γαλλία, στο Παρίσι. Εδώ είναι η αψίδα του Θριάμβου και θα προχωρήσουμε τώρα να δούμε το πύργο του Άιφελ. 200 γρήγορα τρέχουν τα ποδήλατα. Είδατε πόσο γρήγορα πηγαίνουν, κοιτάξτε το. Πρώτη στάση το κλασικό Τροκαντερό. Η θεά προς το πύργο του Άιφελ από εδώ είναι η καλύτερη, αλλά προετοιμαστείτε για πολύ κόσμο. Ελάτε πολύ νωρίς το πρωί ή αργά το βράδυ, αν θέλετε μια φωτογραφία χωρίς χιλιάδες τουρίστες τριγύρω. Περιμένουμε να ανάψει τα φώτα να φωτιστεί ο πύργος. Θα θαυμάσουμε και είναι πραγματικά εντυπωσιακό το θέμα. Γύρω στις 9.30, 10 παρά 20 ανοίξανε. Αλλά αυτό εξαρτάται από την ώρα που νυχτώνει. Περπατάμε τώρα πάνω στη γέφυρα και μπροστά μας είναι ο πύργος του Άιφελ. Αυτή μπροστά μας είναι η Παναγία των Παρισίων, η οποία νομίζω να κατασκευάστηκε πλέον, μπορεί να την επισκεφτείς κιόλας. Εντυπωσιακή, πάρα πολλοί κόσμος. Αφήνουμε το κέντρο και ανηφορίζουμε προς τη Μονμάρτη. Εδώ η ατμόσφαιρα αλλάζει τελείως. Η πλατεία των καλλιτεχνών, τα μικρά καφέ και φυσικά η επιβλητική βασιλική που από τα σκαλιά της μπορείτε να δείτε όλο το Παρίσι στο πιάτο σας. Είναι ίσως το πιο ατμοσφαιρικό σημείο της πόλης. Αρκετά σκαλοπάτια. Σχεδόν 200 σκαλοπάτια ανεβήκαμε στη Μονμάρτη. Αν θέλετε να έρθετε σε αυτή την περιοχή, μπορείτε να κατεβείτε κατευθείαν από τη Μονμάρτη, είναι πάνω δεξιά.
επόμενη στάση το Λούβρο. Ακόμα και αν δεν έχετε σκοπό να μπείτε μέσα, η αυλή με τις γυάλινες πυραμίδες είναι ένα αρχιτεκτονικό αριστούργημα. Για το Μουσείο του Λούβρου να μπείτε μέσα στα εισιτήριο και πρέπει να κλείσετε τουλάχιστον μία εβδομάδα. Μας είπαμε 2 εβδομάδες νωρίτερα. Εμείς δεν το ξέραμε και την πατήσαμε. Θα θέλαμε να πούμε, αλλά δεν έχουμε εισιτήριο όπως είπαμε. Στο βάθος φαίνεται και ο πύργος του Άιφελ και ανάμεσα. Ποδήλατα αρκετά. Εναλλακτικός τρόπος να μετακινηθείτε στο Παρίσι με τα ποδήλατα. Είμαστε άτυχοι και δεν μπορέσαμε να βρούμε εισιτήρια. Σε ένα road trip δεν μπορείς να τα έχεις όλα δικά σου. Που δεν ξέραμε τι μέρα θα έρθουμε στο Παρίσι, δεν μπορούσαμε να κλείσουμε και εισιτήριο φυσικά. Τώρα εδώ είμαστε μέσα στους κήπους του κεραμικού και δεν είναι μπροστά κάτι σαν αερόστατο. Πήγαμε από το Μουσείο του Λούβρου, είναι ακριβώς πίσω μας. Αυτό το αερόστατο είναι μέσα στους κήπους του κεραμικού, ανάμεσα από το Μουσείο του Λούβρου και την πλατεία Κονκόρντ. Μπροστά η πλατεία Κονκόρντ. Πολύ ωραίος κήπος. Ο κήπος του κεραμικού τέλος πάντων. Αξίζει να το επισκεφτείτε, να έρθετε. Συνεχίζουμε για την πλατεία Κονκόρντ. Βγήκαμε σε ένα πολύ ωραίο μέρος. Θα σε τριβάνει εδώ. Τέλειο μέρος, Παιδιά, κοιτάξτε εκεί πέρα τι γίνεται. Το σφυρί απέναντι, πώς τους πάει, Μπροστά μας είναι η κήπη του κεραμικού και μετά τους κήπους του κεραμικού είναι το Μουσείο του Λούβρου. Πολύ ωραία τοποθεσία, πολύ μου άρεσε. Εδώ είναι η πλατεία Κονκόρντ και μπροστά στο βάθος φαίνεται και η αψίδα του Θριάμβου. Και αυτή είναι η περίφημη Σαμψελιζέ. Αυτό είναι το συντριβάνιο των ποταμών. Και πίσω φαίνεται ο Οβελίσκος του Λούξορ. Και από εδώ δεξιά είναι ο κήπος του κεραμικού και στο βάθος είναι το Μουσείο του Λούβρου. Εδώ είναι από τα μοναδικά σημεία στο Παρίσι που τα πάντα φαίνονται κοντά. Γενικώς μεγάλες οι αποστάσεις. Πάμε για τη γέφυρα του Αλέξανδρου του Γάμα, μία από τις πιο εντυπωσιακές γέφυρες παγκοσμίως, πάνω από το Τσικουάνα. Επιστροφή στο Τροκαντερό, γιατί μια φορά ποτέ δεν είναι αρκετή. Αυτή τη φορά όμως αφήσαμε το άγχος της τέλειας φωτογραφίας και απλά καθίσαμε να παρατηρήσουμε τις λεπτομέρειες. Είναι απίστευτο πως αυτό το τεράστιο σιδερένιο κατασκεύασμα καταφέρει να δείχνει τόσο κομψό όσες φορές και αν το δεις. Στο Τροκαντερό, στον πύργο του Άιφελ, έχουμε μια πολύ ωραία θέα του πύργου του Άιφελ. Κοιτάξτε εδώ ο κόσμος που περίμενε να δει πώς ανάβει ο πύργος του Άιφελ. Πάρα πολλοί κόσμος στο Τροκαντερό εδώ. Αλλά φανταστική θέα βέβαια. Ο πύργος εντυπωσιακός, υπερθέαμα. Στη Disneyland. Μπαίνουμε σε Disneyland. 9,5 ώρα ανοίγει. Και εδώ είναι το γήπεδο της Paris Saint-Germain, το Parc des Princes. Δεν είναι εντυπωσιακή εξωτερική όψη, αλλά θα πάμε να το δούμε από μέσα. Αυτό που φαίνεται εκεί μπροστά είναι το δεύτερο γήπεδο της Paris FC. Είναι δίπλα και νομίζω τώρα ανέβηκε στην αυθεντική. Το άλλο γήπεδο φαίνεται πιο εντυπωσιακό μου φαίνεται. Εδώ είναι της Paris Saint-Germain, εδώ της Paris. Από μέσα είναι πολύ πιο εντυπωσιακό από ό,τι είναι έξω απ' έξω. Και εκεί αναφέρω ότι η Paris Saint-Germain φυσικά πήρε το Champions League. Εδώ οι καρέκλες έχει κουμπάκια, είναι θερμαινόμενες. Καλά βέβαια είμαστε ακριβώς μπροστά στην μεσαία γραμμή του γηπέδου. Εδώ το χορτάρι του γηπέδου της Paris Saint-Germain. Πολύ ωραίο ήτανε. Αξίζει να το δείτε. Ωραία εμπειρία. Τρίτη και τελευταία φορά εδώ και νομίζω τώρα το εμπεδώσαμε. Είναι τελικά το Παρίσι η πιο ρομαντική πόλη του κόσμου? Παρά την κίνηση στους δρόμους και τη τουριστική φασαρία στα μεγάλα αξιοθέατα, η απάντηση είναι πως ναι, υπάρχει κάτι μαγικό σε αυτά τα στενά της Μονμάρτης και στον τρόπο που φωτίζεται ο πύργος του Άιφελ μόλις πέσει το σκοτάδι. Οι μηχανές παίρνουν ξανά μπρος και ο επόμενος προορισμός μας βρίσκεται ήδη στο χάρτη. Φεύγουμε από το Παρίσι και ο επόμενος προορισμός είναι Λιόν, γύρω στα 450-500 χιλιόμετρα είναι.
φτάσουμε γύρω στις 4,5 ώρες. Φτάσαμε στη Λιόν, φύγαμε από το Παρίσι, 450 χιλιόμετρα και τώρα μπαίνουμε στη Λιόν. Μια πόλη με πλούσια ιστορία, πολιτισμό και γαστρονομία. Θεωρείται γαστρονομική πρωτεύουσα, νομίζω, της Ευρώπης. Έχει αρκετά αξιοθέατα. Το σημαντικότερο φυσικά είναι, αν έρθετε στη Λιόν, να επισκεφτείτε την παλιά πόλη, η οποία είναι αναγνωρισμένη σαν μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Επίσης, πολύ γνωστό στην Λιόν είναι οι γραφικές συνοικίες με τα παραδοσιακά μπουσόνς, που είναι τοπικά εστιατόρια και καταστήματα, στα οποία θα δοκιμάσουμε τη τοπική κουζίνα. Συνεχίζουμε τη βραδινή βόλτα στην παλιά πόλη της Λιόν. Πολύ όμορφη πόλη. Μέχρι τώρα μπορώ να πω ότι με έχει εντυπωσιάσει. Αυτή τώρα είναι παλιά πόλη της Λιόν και πάμε σε κάτι που λέγεται Πρεσκύλε, Πρεσκουάρι, κάπως έτσι, που είναι η πλατεία Μπελεκούρ, που είναι ουσιαστικά το σύγχρονο κέντρο της πόλης και ουσιαστικά είναι η Χερσόνησος της Λιόν, που βρίσκεται ανάμεσα στους ποταμούς Ροδανό και Σαόνο. Πολύ όμορφο μαγαζί αυτό. Πολύ ωραίος πεζόδρομος. Όλοι κάθονται έξω. Εδώ έχει φοβερή θέα πάνω. Αυτό το μοναστήρι είναι τώρα, τι είναι, κάστρο. Φύγαμε από την παλιά την πόλη και τώρα είμαστε στην πλατεία Μπελεκούρ. Θεωρείται το κέντρο μάλλον της σύγχρονης πόλης. Ωραία, πολύ ωραία πλατεία. Αλλά είναι 10 η ώρα και δεν έχει καθόλου κόσμο. Τεράστια πλατεία χωρίς κόσμο όμως. Συνεχίζουμε την βραδινή μας βόλτα στη Λιόν. Πολλοί κόσμος δεν κυκλοφορεί. Τώρα η ώρα είναι 11 το βράδυ. Αυτή είναι η κίνηση. Και αυτός φαίνεται κεντρικός πεζόδρομος, πολύ κεντρικός. Εδώ τώρα φτάσαμε στο Ανεσί, μια πανέμορφη πόλη στις Γαλλικές Άλπεις, στην νοτιοανατολική Γαλλία. Είναι γνωστή σαν τη Βενετία των Άλπαιων, λόγω των γραφικών καναλιών που διασχίζουν την παλιά πόλη και το συνδέουν με τη λίμνη Ανεσί. Η λίμνη Ανεσί είναι μια από τις πιο καθαρές λίμνες του κόσμου και αποτελεί το επίκεντρο πολλών δραστηριοτήτων. Εδώ θα δούμε τώρα ένα ιστορικό κτίριο, το οποίο βρίσκεται σε ένα μικρό νησάκι στη μέση ενός ποταμού, ακριβώς στο κέντρο της παλιάς πόλης. Παλιά ήταν φυλακή, δικαστήριο και διοικητικό κέντρο ανά τους αιώνες. Πλέον τώρα το έχουν κάνει ένα μουσείο. Το έχουν κάνει μουσείο. Από τέλειο. Πεντακάθαρα νερά εδώ. Κοιτάξτε πόσο καθαρά είναι τα νερά. Και εδώ πέρα καταλήγω στο νησάκι, στο οποίο υπάρχει αυτό το ιστορικό κτίριο. Και από πίσω μάλλον είναι λίμνη τώρα. Και τι ωραία χρωματιστά κτίρια αριστερά και δεξιά εδώ τώρα. Εδώ απέναντι τώρα έχει ένα πάρκο, το οποίο ονομάζεται η Κήπη της Ευρώπης. Είναι ένα πολύ όμορφο πάρκο στις όχθες της λίμνης, ιδανικό για χαλάρωση και πικνίκ, με θέα στη λίμνη και τα βουνά. Λίγο παρακάτω, που φαίνεται στο βάθος μια γέφυρα, λέγεται Ponte de Amours, η γέφυρα των εραστών, που είναι ουσιαστικά μια γραφική γέφυρα πάνω από αυτό το κανάλι, το οποίο οδηγεί στη λίμνη και λένε ότι αν ένα ζευγάρι φιληθεί πάνω σε αυτή τη γέφυρα, η αγάπη θα κρατήσει για πάντα. Πεντακάθαρα νερά. Και εδώ αυτή η μεγάλη πλατεία, είπαμε, είναι η Κήπη της Ευρώπης, μια εντυπωσιακή πλατεία. Αυτή τη στιγμή έχει πολύ κόσμο, οικογένειες, δίπλα στη λίμνη, φανταστική. Εδώ έχει κάτι κερκίδες, μάλλον γίνονται αγώνες. Ίσως γίνονται ιστιοπλοϊκοί αγώνες. Όλοι εδώ πάντως έχουν καθίσει, έχουν αράξει, απολαμβάνουν. Τώρα εδώ είμαστε στη παλιά πόλη στο Ανεσί, το οποίο έχει πλακόστρωτα δρομάκια, πολύχρωμα κτίρια, γέφυρες, κανάλια, τα οποία την κάνουν να θυμίζει πάρα πολύ την Βενετία. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας στα στενάγια του Ανεσί. Τώρα Βενετία ή Άνεση, τι είναι πιο όμορφο, ποια είναι πιο όμορφη πόλη όσον αφορά τα κανάλια.
έχω την εντύπωση ότι αυτοί κλείσανε 2 με 5 το μεσημέρι. Πριν περάσαμε ήταν όλα ανοιχτά, τώρα το βλέπω κλειστά. Έχουν πολύ τουρισμό και δεν τους νοιάζει. Και άλλο κλειστό εστιατόριο, μάλλον κλείσανε 2 με 5 και δεν βλέπουμε να τρώμε. Αυτό το μέρος, αυτό το κανάλι είναι πιο όμορφο από πολλά κανάλια στη Βενετία. Αλλά σαν σύνολο νομίζω σε ομορφιά κερδίζει η Βενετία. Τώρα πίσω αυτό το βουνό που φαίνεται πρέπει να είναι οι Άλπες. Σας άρεσε αυτό το μέρος τελικά? Δεύτερη μέρα στη Λιόν. Το πρωί μέχρι το απόγευμα πήγαμε στο Ανεσί και γυρίσαμε τώρα στην πλατεία Μπελεκούρ. Αυτή είναι η κεντρική τους πλατεία, λένε. Και εδώ ένας πεζόδρομος δίπλα στην πλατεία Μπελεκούρ. Πολύ μεγάλος πεζόδρομος. Λοιπόν, ένα fun fact να το γνωρίζετε. Στην Λιόν μετά τις 9 δεν πουλάνε μπύρες. Γενικότερα είναι πνευματόδηποτα. Στην καφετέρα βέβαια στο μπάρα μπορείς να κάτσεις να το πιείς. Στα σούπερ μάρκετ και στα τάπαξ, αυτά τα μαγαζιά που είναι σαν μίνι μάρκετ μικρά, μπύρα δεν μπορείτε να πάρετε. Το ένα εντυπωσιακό εστιατόριο. Λάβετε υπόψη σας για τη βόλτα στη Λιόν ότι μετά στις 9 η ώρα το βράδυ είναι πνευματόδη, ποτέ δεν μπορείτε να αγοράσετε, να προμηθευτείτε από σούπερ μάρκετ ή από μίνι μάρκετ. Μόνο να καθίσετε κάπου να πιείτε αλκοόλ, φαντάζομαι. Δεν καθίσαμε ακόμα, αλλά φαντάζομαι θα το σερβίρουν. Έχει κάτι ωραία γραφικά στην Άγια. Θεωρείται γαστρονομική πρωτεύουσα της Γαλλίας. Η αλήθεια, όλοι τρώνε. Και τώρα φτάνουμε στο καθεδρικό ναό της Λιόν, σε μια πολύ όμορφη πλατεία, από εδώ που τελειώνει ή τέλος πάντων ξεκινάει η παλιά πόλη της Λιόν. Να πω την αλήθεια, δεν περίμενα πιο όμορφη σαν πόλη. Όταν σε ένα ταξίδι έχεις δει Μάριμπορ, Σάλτσμπουργκ, Μπάντεν-Μπάντεν, Κολμάρ, Παρίσι, Ανεσί, αυτή είναι η πόλη, είναι λίγο, δεν είναι και τόσο εντυπωσιακή. Εγώ να πω την αλήθεια την ήξερα από μια ποδοσφαιρική ομάδα που έχει. Φεύγουμε από τη Λιόν και πάμε προς Μονακό, 500 χιλιόμετρα είναι, γύρω στις 5 ώρες είναι το δικό ταξίδι και την επόμενη μέρα θα συνεχίσουμε προς Βενετία, στην επιστροφή μας προς Ελλάδα. Φτάσαμε στη Βενετία και εδώ είναι τα πάρκινγκ που υπάρχουν στη Βενετία, 3 πάρκινγκ. Εμείς θα επιλέξουμε να πάμε στο Τρογκέτο, που νομίζω ότι είναι το φθηνότερο. Όταν τελειώσει αυτός ο δρόμος που είναι μέσα στη Λιμνοθάλασσα, θα στρίψουμε δεξιά. Και εδώ είναι η χρέωση για το Τρογκέτο πάρκινγκ, 29 ευρώ τη μέρα. Φτάσαμε στη Βενετία, η 5η φορά που έρχομαι στη Βενετία με αυτοκίνητο. Πήσαμε το αυτοκίνητό μας και θα μείνουμε μέσα στη Βενετία πρώτη φορά. Θα το δοκιμάσουμε και αυτό. 3 μέρες έχουμε. Πάμε για το ξενοδοχείο. Πολύ κοντά στο διαμέρισμα που μένουμε. Πρώτη φορά μένουμε μέσα στη Βενετία και είναι πολύ ωραία. Και εδώ είναι τώρα το μεγάλο κανάλι και εκεί πέρα φαίνεται η γέφυρα Ριάλτο. Συνεχίζουμε, πάμε για το διαμέρισμα που νοικιάσαμε να ξεκουραστούμε λίγο. Έχουμε κάνει 17.000 βήματα σήμερα και θα ξαναβούμε λίγο αργότερα. Πάντως τελικά είναι μεγάλο πλεονέκτημα να μένεις μέσα στη Βενετία. Πολύ καλύτερα από το να μένεις έξω στο Μέστρε. Κάνεις μία βόλτα το πρωί, και μετά γερνάς, ξεκουράζεσαι και συνεχίζεις το απόγευμα το βράδυ. Θα προσπαθήσουμε να πάμε στην πλατεία Σαν Μάρκο χωρίς GPS. Μόνο με τις πινακίδες. Αυτή τη στιγμή είναι 9.30. Να δούμε σε πόση ώρα θα φτάσουμε. Λοιπόν, πρώτη πινακίδα που βρήκαμε για Σαν Μάρκο, ακολουθούμε. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι 9:33. Πολλά καταστήματα με τσάντες και συνεχίζουμε να βρούμε την επόμενη πινακίδα για το Σαν Μάρκο. Προς το χρόνο ακολουθάμε τις πινακίδες που λέει Τουαλέτα. Μήπως έχουμε ξαναπεράσει από εδώ. Δεν μου θυμίζει. Εγώ τι γράφει εδώ, επόμενη πινακίδα γράφει Σαν Μάρκο. Και εδώ για τουαλέτα γράφει.
Πού να πάμε τώρα, δεν ξέρω, αριστερά. Από εκεί. Εδώ που είμαστε τώρα, παιδιά. Καθήκαμε εδώ. Εδώ δεν είμαστε το πρωί. Από εδώ, έλα, από εδώ, δεξιά. Από εδώ δεν νομίζω δεν ξαναπεράσουμε ποτέ. Από εδώ περάσαμε. Γιατί Όχι, δεν νόμιζα τέσσερα ξαναπεράσουμε. ώρα. Έχει τι να βγούμε. Ακούω τώρα τα χλωροπούλια. Να βγούμε κατευθείαν. Χωρίς πινακίδα. Μη μου πεις. Καλά, είναι απίστευτο. Τόσο γρήγορα δεν το περίμενα. Ακολουθώντας οπότε μία-δύο πινακίδες μόνο, φτάνει στην πλατεία Σαν Μάρκο. Βασικά ακολουθούσαμε τις πινακίδες που έγραφαν τουαλέτα. Α, και αυτή το τουαλέτα έγραφε Ναι, πάνω. αντί η αλήθεια έχει δίκιο. Αντί να ακολουθούμε τις πινακίδες που γράφουν Σαν Μάρκο, ακολουθούμε τις πινακίδες που γράφουν τουαλέτα. Για τον κόσμο. Και τον κόσμο. Μάλλον τελικά το να ακολουθήσει τον κόσμο είναι πιο σημαντικό κριτήριο. Ήρθαμε σε 9 λεπτά και σε 6 λεπτά από τότε που είδαμε τις πινακίδες, την πρώτη πινακίδα για Σαν Μάρκο. Φτάσαμε στην πλατεία Σαν Μάρκο βράδυ. Κάναμε μια βόλτα βραδινή στην πλατεία. Ωραία, είναι πολύ ωραία. Πολύ κόσμο δεν έχει, τη μέρα έχει πολύ περισσότερο κόσμο. Ήταν και βροχερή μέρα, αλλά καλύτερα βροχερή μέρα παρά με 40 βαθμούς. Πολύ όμορφα τα χτερινά πλάνα. Και εκεί μπροστά φαίνεται είναι η γέφυρα των στεναγμών. Πάμε να το δούμε τη νύχτα. Καμία γόνδολα δεν κυκλοφορεί αυτή την ώρα. Συνεχίζουμε τη βόλτα. Τώρα πάω να βρω μια περιοχή που είναι πίσω από το Σαν Μάρκο και γενικώς θεωρείται σχετικά φθηνή. Δεν είναι μακριά από το κέντρο. Τώρα είναι πολύ ωραία περιοχή εδώ και πρέπει να δούμε κιόλας αν είναι ακριβά ή φθηνά εδώ. Θα σας ενημερώσουμε πλήρως τώρα. Μαργαρίτα πίτσα 8,90. Εντάξει, δεν είναι πολύ ακριβά. Καλά, τώρα φύγαμε πολύ μακριά έτσι από την πια της Σαν Μάρκο. Σήμερα θα φτάσουμε σίγουρα 30.000 βήματα. Είμαστε σε μια γειτονιά στη Βενετία. 10 η ώρα και δεν κυκλοφορεί ψυχή. Α, να, δύο. Οι προηγούμενοι δύο που συναντήσαμε ήταν Έλληνες. Η προηγούμενη παρέα. Τι έρχεται από πίσω. Ποιος το μας θα παγάει. Δύο τώρα. Πώς να γυρίσουμε. Πού είμαστε τώρα? Στο Σαν Πιέντρο ντι Καστέλο. Πάμε να δούμε κάτι αγάλματα, κάτι χέρια που κρατάνε κάποια κτίρια. Στρίβουμε τώρα αριστερά. Πιέτρο λέει. Βασικά δεν ξέρω ποιο διαβάζετε. Ο τόνος είναι στα Δεν βρήκαμε αυτά τα αγάλματα. Βασικά μας έστειλε σε ένα μέρος επιλογήση που μας οδήγησε στην αυλή ενός σπιτιού. Ναι. Πρακτικά. Οπότε σε ήταν λίγο να φοβάσαι. Σε απέναντι νησί. Και δεν φαίνονταν τίποτα. Εδώ είδατε έχει κόσμο τώρα. Τι ωραία τώρα που είναι στην πλατεία. Όντως. Έτσι είναι ωραία. Χωρίς πολύ κόσμο. Τώρα αξίζει. 11 η ώρα το βράδυ. Αυτή την ώρα να έρθετε. Και φωτισμένα γύρω-γύρω, τέλεια. Καταπληκτικά. Παιδιά, 11 και 4 τώρα και τα πάντα είναι κλειστά. Δηλαδή από αυτή και την πλευρά είναι κλειστά. Από εδώ λίγο, αλλά και εδώ θα κλείσουν. Είχα την πρώτη φορά που είχα έρθει τη Βενετία ήταν πριν 20 χρόνια. 21 για την ακρίβεια. Και είχαμε καθίσει εδώ, θυμάμαι 11,5 ώρα ήταν. Είχαμε πάρει ένα κρασί, 150 ευρώ έκανε. Πριν 20 χρόνια. Με ένα άλλο ζευγάρι από 75. 11,5 μας το σέρβιραν, 12 η ώρα μας το μάζεψαν μέσα. Μας είπαν ότι πρέπει να σηκωθείτε να φύγετε. Κλείνει το μαγαζί. Και τότε, εκείνη τη φορά που είχαμε έρθει πριν 20 χρόνια η Βενετία, μέναμε στο Μέστρα. Και φύγαμε το τρένο και σταματήσαμε σε μια στάση 2 πριν το Μέστρα και περπατούσαμε μέσα στη νύχτα. Ούτε ίντερνετ, ούτε GPS, τίποτα απολύτως. Δηλαδή αυτό η χειρότερη επιλογή να μείνει στο Μέστρα, στα μέρη έξω από τη Βενετία. Εσπρέσο καφεδάκι στη γέφυρα Ριάλτο, κάτω ακριβώς από τη γέφυρα Ριάλτο, πάνω στο μεγάλο κανάλι, 3 ευρώ. Απολαμβάνουμε αυτή τη θέα. Φανταστικό. Είναι πρωί βέβαια, ούτε 10 η ώρα δεν είναι και κάποιοι εδώ πέρα δίπλα πίνουν και άπερολ. Πλατεία Σαν Μάρκο. Ο καιρός βροχερός, μπουμπουνιτά ακούγονται, ετοιμάζεται να ξαναβρέξει μάλλον. Αυτό που περνάει από κάτω τώρα θεωρείται ότι είναι ένα ταξί στη Βενετία. Και αυτό που έρχεται από εκεί, το βαπορέτο είναι το αντίστοιχο λεωφορείο στη Βενετία. Δηλαδή μπροστά έχουμε 3 ταξί και ένα λεωφορείο από πίσω. Και αυτή είναι η πλατεία, σαν κάμπος λέγεται η πλατεία νομίζω. Είναι περίπου 500 μέτρα από την πλατεία Σαν Μάρκο. Και εδώ πάνω μένουμε σε αυτή την πλατεία εδώ κοντά, σε ένα διαμέρισμα. Τελικά βολεύει πάρα πολύ να μένεις μέσα στη Βενετία.
Ένα από τα σημαντικότερα λάθη για κάποιον που πάρει τη Βενετία είναι τελικά να μένει έξω από τη Βενετία. Στο Μέστρο για παράδειγμα. Και φτάσαμε τώρα στην πλατεία Σαν Μάρκο. Ναι, ήλιο πλέον έχει πάρα πολύ κόσμο. Όταν δεν έχει ήλιο, όταν βρέχει, πού εξαφανίζεται ο κόσμος. Αυτό είναι το θέμα. Αυτή η εκκλησία εδώ είναι ο Άγιος Γεώργιος. Ορθόδοξη εκκλησία λέει. Και νομίζω είναι και ελληνική, γιατί κάνει και Έλληνες. Παλιά νομίζω ένα μεγάλο ποσοστό των κατοίκων της Βενετίας ήταν Έλληνες. Στο καστέλο συνεχίζουμε, πάμε για την πλατεία. Εδώ ξεκινάει η γειτονιά του καστέλου τώρα. Και φτάσαμε στο καστέλο, στην πλατεία. Να πάνε κάτι ναυπηγεία νομίζω τώρα εδώ. Ναι, περιοχή που είναι πρώτη φορά που έχουμε έρθει. Πολύ ωραίο. Νομίζω φημίζεται εδώ πέρα αυτό το κτίριο για αυτά τα δύο λιοντάρια. Η πλατεία Σαν Πόλο στη Βενετία, ακόμη μια πλατεία. Καθώς φεύγουμε, πάμε με το αυτοκίνητο από το πάρκινγκ. 29 ευρώ τη μέρα είναι. Αυτή τη φορά επιλέξαμε να μείνουμε μέσα και νομίζω ότι ήταν η καλύτερη επιλογή μέσα στη Βενετία. Αυτή είναι η γέφυρα τώρα, μια γέφυρα η οποία περνάει πάνω από το Μεγάλο Κανάλι. Τώρα είμαστε στο Μεγάλο Κανάλι. Και μπροστά είναι ο σταθμός τρένων της Βενετίας. Μπορείτε να έρθετε και με τρένο αν θέλετε. Ίσως να είναι και πιο εύκολος τρόπος. Να και ο σταθμός τρένων. Οπότε μπορείτε να έρθετε και με τρένο αν θέλετε. Και μπροστά από το σταθμό τρένων έχουμε αυτή την πολύ όμορφη εικόνα. Νομίζω απέναντι είναι σαν τα Λουσία. Άλλοι έρχονται, άλλοι φεύγουν. Φεύγουμε τώρα από τη Βενετία. Θα περάσουμε Σλοβενία. Και από εκεί Κροατία και επιστροφή για Ελλάδα. Βγαίνουμε από Ιταλία και σε 1000 μέτρα, σε 1500 μέτρα μπαίνουμε στη Σλοβενία. Από τη Βενετία η Σλοβενία είναι ουσιαστικά 130 χιλιόμετρα. Μπροστά είναι τα παλιά σύνορα Ιταλίας-Σλοβενίας. Τώρα δεν υπάρχουν σύνορα φυσικά. Στη Σλοβενία για να οδηγήσετε θα χρειαστεί βινιέτα. Είναι 16 ευρώ για μία εβδομάδα. Οι δρόμοι της Σλοβενίας είναι πολύ καλοί, από τους καλύτερους δρόμους. Οδηγείς πολύ άνετα, πολύ καλή άσφαλτος και νομίζω δεν έχει πολύ κίνηση στις άλλες φορές που περάσαμε. Σύνορα Σλοβενίας-Κροατίας δεν είναι σε λειτουργία βέβαια, περνάμε ελεύθερα και σε πολύ λίγο μπαίνουμε Κροατία. Γιατί στην Κροατία δεν χρειαζόμαστε βινιέτα, υπάρχουν διόδια. Φτάσαμε σύνορα Κροατίας-Σερβίας από το Βάρνικ, είχε λίγη κίνηση και από τα κεντρικά σύνορα. 30 χιλιόμετρα ήταν η παράκαμψη, δρόμος επαρχιακός μέσα από χωριά. Και από ό,τι φαίνεται δεν έχει καθόλου κίνηση, φτάσαμε στα σύνορα. Φαντάζομαι σε 2-3 λεπτά θα περάσουμε. Και τώρα μπήκαμε Σερβία, 12 λεπτά ήταν από αυτά τα σύνορα, πολύ γρήγορα. Εύκολος έλεγχος, περάσαμε πολύ γρήγορα. Θα περάσουμε Βελιγράδι, συνεχίζουμε για τον Νις. Το άγαλμα του Γκίκη Μήλος. Και εδώ μπροστά είναι η κεντρική πλατεία της Νις. Όχι ωραίες καφετέρειες εδώ για καφέ.
Μπροστά είναι το ποτάμι της Νης και μετά το ποτάμι είναι το κάστρο της Νης, μια πολύ ωραία περιοχή. Η πλατεία είναι πολύ όμορφη πάντως. Και έχει πολύ κόσμο. Τώρα περνάμε το ποτάμι, έχει κάτω ωραίες καφετέριες, ένα μπαράκι εκεί. Δεν έχει πολύ νερό το ποτάμι τώρα. Από αυτή την πλευρά είναι πολύ πιο ωραίο, αυτή η καφετέρια. Και ακριβώς αριστερά από εδώ μένουμε. Ένα διαμέρισμα με 60 ευρώ. Και πάμε για το κάστρο της Νης τώρα. Η είσοδος ελεύθερη, μία βόλτα μπορείτε να κάνετε. Και εδώ μέσα το κάστρο. Είναι πολύ μεγάλο το κάστρο και οπότε αυτό το τρενάκι μπορεί να βολεύει. Αυτό το ποτάμι πρέπει να είναι ο ποταμός Νησάβας. Αυτή η φάρμαση περισσότερο είναι Νησάβα από την προηγούμενη, δεν ξέρω. Και εγώ θυμάμαι καλά, απλά αυτή η φάρμαση περισσότερο, δεν ξέρω γιατί. Πιο καθαρή. Σου γειτονιά που είναι. Ναι, μάλλον γειτονιά. Είναι ακριβώς στο κέντρο. Τελικά το να μένει στο κέντρο είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Γενικώς η διαμονή στο Νης είναι πολύ φθηνή. Με 60 ευρώ βρήκαμε ένα διαμέρισμα λουξ, πεντάκλινο και με υπόγειο πάρκινγκ. Οπότε αξίζει σαν πέρασμα. Τώρα για να την επισκεφτείτε, ίσως να την επισκεφτείτε για τουρισμό, σαν πέρασμα είναι πολύ καλή. Να σπάσετε μια διαδρομή. Φεύγουμε τώρα από την Νης. 520 χιλιόμετρα είναι τα χιλιόμετρα επιστροφής το ταξίδι. Θα έχει κίνηση αρκετή στα σύνορα, θα ενημερωνόμαστε, θα σταματάμε σε βυζινάδικα, σαν και αυτό τη ΕΚΟ που έχει από δίπλα, και θα βλέπουμε την κίνηση στα σύνορα από σχετική από την εφαρμογή που υπάρχει από το Border Watcher. Τώρα φτάσαμε στα σύνορα, στο Πρέσεβο, στη Σερβία. Φαντάζομαι γύρω στη μία ώρα θα μας πάρει σίγουρα. 40 λεπτά κάναμε τελικά, είχε αρκετή κίνηση, αλλά πέρασαμε σχετικά γρήγορα, 40 λεπτά. Και τώρα συνεχίζουμε, είναι κάτω από 400 χιλιόμετρα, επιστροφή για Ελλάδα, για Λάρισα. Και τώρα φτάσαμε στα σύνορα στην Ελλάδα. Για να δούμε πόση κίνηση θα έχει. Γενικώς αυτές τις μέρες έχει πάρα πολύ κίνηση, με 2-3 ώρες. Αλλά σήμερα ελέγξαμε επειδή είναι απόγευμα και δεν έχει πολύ κίνηση. Γενικά επιλέγουμε να πάμε να ερχόμαστε απογεύματα. Και τώρα φτάσαμε στα ελληνικά σύνορα. Πάντα ερχόμαστε απόγευμα και ποτέ δεν μας έχει πιάσει κίνηση. Μετά από 15 λεπτά στα σύνορα της Ελλάδας, μπήκαμε Ελλάδα, πολύ γρήγορα τα σύνορα. 1/4 τελικά βολεύει να έρχεστε αυτή την ώρα απόγευμα. Είναι 7,5 ώρα Ελλάδος και δεν έχει σχεδόν καθόλου κίνηση. 5-6 αυτοκίνητα ήταν στη σειρά. Νωρίτερα από ό,τι μάθημα έχει πάρα πολύ κίνηση. Μέχρι τις 5-6 ώρα έχει πολλή κίνηση. Στις 7,5 είναι ανοιχτός ο δρόμος. Κινείστε άνετα. Και πλέον είμαστε Ελλάδα, επιστρέφουμε. Το ταξίδι τελείωσε. Σχεδόν πόσα? 6.500 χιλιόμετρα. Επιστρέφουμε Λάρισα.